Η κυρία Παμιαδάκη μόλις δοκίμασε το καταπληκτικό μας φαγητό που το φτιάχνουμε πάνω στο τραπέζι. Η κυρία Κάντε γελάει, θα είναι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Να τα παιδιά. Και ξαναγυρνάμε στην καταπληκτική μας κουζίνα, η οποία από ό,τι φαίνεται περιέχει ένα ολόκληρο κάμπουρα. Δείξτε το κάμπουρα. Να τα ποδάρια του, ένα ολόκληρο κάμπουρα. Μύδια, στρίδια, πεταλίδες. Με ντομάτα. Ντομάτα από κάτω, φύτρες, ζαμπόν, σβάν, τι άλλο. Καλαμπόκια. Και χταποδάκια. Τι είναι αυτά ρε παιδιά? Κάτι μακριά άσπρα που δεν ξέρουμε τι είναι. Μακαρόνια, καλαμάρια, νούντλς. Ωραία πράγματα. Θα φάμε. Ενώ η κυρία δίπλα ετοιμάζει το δεύτερο πιάτο, το οποίο από ό,τι βλέπετε μες στην κοκκινάδα είναι. Δεν ξέρουμε τι θα φάμε, αλλά θα το φάμε. Θα τα φάμε όλα. Κυρία μου, είστε καταπληκτικοί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βλέπετε με τι ενδιαφέρον ετοιμάζει το φαγητό μας. Δεν έχει μωρέ σκουλίκια, σταματήστε. Έξω βέβαια έχουμε μια καταπληκτική γιορτή, είναι Πρωτομαγιά του 2015. Είμαστε στη Σαγκάη. Σε λίγο θα σας περιγράψουμε τι γίνεται στον δρόμο. Πάμε. Ακούτε μουσικές από διάφορα σημεία. Ένας πιτσιρικάς παίζει καταπληκτικά τύμπανα εκεί από πίσω. Έχει μια έκθεση σκόντα. Εδώ είναι ένα μικρό πάρκο. Απέναντι είναι ένας μεγάλος ναός του Βούδα. Αλλά εμείς πεινάμε και πρέπει να ξαναγυρίσουμε στο φαγητό μας. Γυρνάμε. Μπουαλά. Μην φανταστείτε κανένα σοβαρό εστιατόριο. Της πλάκας είναι, τιματζίδικο. Αλλά εμένα μου αρέσει. Η κυρία εξακολουθεί εδώ να μας φτιάχνει το φαγητό. Το γυρνάει, το ξαναγυρνάει. Οι άνθρωποι έχουν ένα μάτι κουζίνας. Έχουν ένα μάτι κουζίνας πάνω στο τραπέζι. Να το μάτι κουζίνας. Και πάνω εκεί βάζουν το wok και ετοιμάζεις το φαγητό σου εκεί κατευθείαν. Το ετοιμάζεις εδώ κατευθείαν. Μέσα σε 10-20 λεπτά το ετοιμάζεις και τρως. Κοιτάξτε τι βγάλαμε από εκεί μέσα. Κοιτάξτε, ωραίες πεταλίδες. Δείξτε το κάμπουρα κυρία Αθανασία. Να τον και το κάμπουρα. Πρέπει καμπουράρα. Όλα μαζί. Seafood θα πάμε σήμερα. Κοιτάξτε, ευχαρίστηση κυρία. Μες στα χαμόγελα είναι. Πού τις έχω σήμερα, πού τις έχω. Ρε μάνα μου, τι θα πάμε. Και τι θα δεις αύριο μεθαύριο Χρήστο. Δώσ' μου, πάρε την Παμιαδάκη. Τη παίρνω την Παμιαδάκη, να τα, κοίταξε εδώ. Σαν να είναι. Βράζει το φαγί. Βράζει το φαγί. Έχουμε και μια καταπληκτική μπύρα. Πίνουμε και μια. Α, Θανασία, κάνε χώρο, έρχεται. Έρχεται. Ωραία. It's ready? Can we eat now? Okay, thank you very much. Παιδιά, σας αφήνουμε. Τρώμε τώρα. Γεια σας.